Είναι 5 το πρωί στο Λος Άντος. Σε λίγο ξημερώνει μια καινούργια υπέροχη μέρα και μόλις έχω σπονάρει στο παιχνίδι. Και πάω να ξεκινήσω χτυπώντας ένα στα χάος που βρίσκεται εδώ κοντά. Για να δούμε πώς θα αρχίσει και πώς θα τελειώσει αυτή η μέρα. Αυτά παθαίνεις άμα δεν πίνεις καφέ το πρωί. Παρκάρεις λίγο άτσαλα, τι να κάνουμε τώρα. Πάω μέσα, αλλά έχω μια περίεργη αίσθηση. Τι έγινε ρε φίλε, ακόμα δεν μπήκα στο παιχνίδι και με βρήκανε. Ωπα ρε μπρο, τι έχει πιάσει να πούμε. Μη! Όχι τα μπάξει ρε! Είσαι και πολύ μεγάλος μαλάκας, άλλο καραγκιόζι. Ωραία ξεκίνησε η μέρα λοιπόν. Ο τύπος έχει ήδη φύγει προς το Strawberry και σπονάρω Night Shark. Εν τω μεταξύ πολύ σπαστικό ρε φίλε αυτό το πράγμα. Που στην πέφτουνε και μετά απομακρύνονται. Που λελέ αμπελαλέ και πολλές φορές αλλάζουν λόμπι κιόλας. Φτάνω στο Strawberry, ο τύπος έχει και bounty, που σημαίνει ότι είναι ρουφιάνος. Σαν γκάνγκστερ τους ρουφιάνους τους τσακίζουμε. Για να έχεις φάει bounty, σημαίνει ότι κάποια λαλακία έχεις κάνει. Κοίτα ρε που τρέχει να φύγει ρε. Όπα είναι και ένας άλλος στη γωνία, κρατάει και το sticky bomb στο χέρι και να μου το πυροβολήσει τελείωσε. Όπα κάτι ανατινάζει εδώ πέρα. Τη γλίτωσα και να δούμε που κρύβεται η άλλη κουφάλα. Έχει πιάσει και το χέρι μου τόση ώρα να το κρατάω έξω από το παράθυρο για να μην χαλάσω το sticky bomb. Μαλάκα, δεν θα σέβεις και νομίζεις. Μου ρίχνει με το μηχανάκι από το αρίνα η κουφάλα ρε. Έλα μωρή κάποια. Εσύ το ξεκίνησες μωρή αφροξυλάνθη. Ωραία, το σκόρ είναι 1-1. Να δούμε αν θα με ακολουθήσει, να συνεχίσουμε. Πήρα και το bounty που είχε, 9 χιλιάρικα. Κάλυψα και το κόστος από τα sticky bomb. Ο τύπος δεν ακολούθησε τελικά και πάω για καινούργιο bounty που βρίσκεται εδώ κοντά. Κάτσε είναι και ένα ατομάκι εδώ πέρα που τρέχει. Να προσέχω μην το χτυπήσω. Ωπα ρε μπρο, γιατί ήρθες έτσι πάνω μου. Όπως τα NPC που έρχονται και πέφτουνε πάνω σου ρε φίλε, να τρομάζουνε. Να και ο bounty, καλημέρα φιλαράκο. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. Cops give a damn about a Negro. Κύριοι, αλλάξανε, κολυμπάμε στο χρήμα. Και ήρθε η ώρα να σταματήσω το γκραϊντάρισμα σε invite only lobby. Οπότε ξεκίνησα το roleplay και θα περάσω μια μέρα στο GTA Online, δηλαδή 48 λεπτά, παίζοντας το gangster, φορώντας τα ρούχα που φόραγε ο Franklin στην αρχή του GTA 5 στο remote και θα οδηγάω μόνο αυτοκίνητα lowrider. Εντάξει, θα δείξει τώρα. Θα γκραϊντάρω μόνο χρήματα από τα event του free mode και θα κάνω αλληλεπίδραση, δηλαδή interaction με άλλους πραγματικούς παίχτες. 500 cigarettes. Ξεκινάμε το πρωινό μας στο Los Santos και στο χάρτη έχουμε ένα επικηρυχμένο, έχει ένα bounty αλλά τρέχει γρήγορα και πάει να χωθεί στο τμήμα να κάνει το clacking bell. Έλα φιλαράκι, χάρη σου κάνω να πάρω το bounty και να δούμε τι βγάλαμε. Τι, ένα χιλιάρικο! Καλά Χριστούγεννα. Ποιος λιμούτσις βάζει? Μόνο 1.000 ευρώ bounty ρε φίλε. Τι καρμύριδες είναι αυτοί ρε. Κάτσα να ξεφύγω από την αστυνομία και αφού είναι πρωί πάω να πλύνω και τα μαξάκι. Εδώ οδηγάω το Bravado Greenwood που είναι η Manitech πρώτης γενιάς με armor plating και μια αλεξίφερα τζάμια. Έχει τα louvers πίσω για να μην περνάνε οι σφαίρες, οπότε κάνει για public lobby. Τι ωραία στο εξηγώ. Και θέλω να έχω μια φυσιολογική ημέρα, να μην κρυφάρω παίχτες. Δηλαδή δεν θα τεινάζω product όταν θα πουλάνε και απλά θα κοιτάω να βγάλω χρήμα και ας μου την πέσει ποιος θέλει, να δούμε τι θα γίνει. Θα πούμε και στο Cargos να πάω να τσιμπήσω τα λεφτά από το safe και να συνεχίσουμε την γκαξτερική μας μέρα. Για να δούμε 29 χιλιαρικάκια μέσα στο safe, το χρηματοκιβώτιο δηλαδή. Εδώ όσο πιο πολλές business έχεις, τόσο πιο πολλά λεφτά θα μπαίνουνε. Στάρω την business. Και πάμε προς τα κάτω, που δεν μπαίνουν χρήματα μόνο από το Smoke on the Water, που δεν έχω ρίξει ποτέ το hit, και το hit της Heli Tours, που το είχα ρίξει πριν κάτι εβδομάδες, αλλά το Smoke on the Water δεν το έχω ρίξει ποτέ. Και πάω σήμερα, γιατί μου φαίνεται και λίγο γκανγκστερικό να μοιράζει χόρτο. Αλλά και αυτή η εβδομάδα είναι 10 επί money, οπότε ευκαιρία να το κάνουμε και σε public lobby. Κάτσε ρε φίλε, πού μπαίνουμε τώρα, δεν έχω έρθει και ποτέ εδώ. Μία που το αγόρασα, μία που το παράτησα. Όπα, εδώ έχει μία υπουλή είσοδο. Πάω τα σκαλάκια. Έχω έρθει για ένα mission εδώ πέρα. Ωραία, το βρήκα. Πάω να μπω μέσα να ξεκινήσω. Για πάμε, we delivery, να ξεκινήσουμε.
Ωραία, με πετάει και έξω κατευθείαν. Να μην χρειάζεται να βγαίνω πόρτες εκεί πέρα και τέτοια. Όπα, κάπου το θυμάμαι αυτό με το κόκκινο pullover. Είναι από το prep του Fine Art File από τα Garment Factory. Τώρα εδώ τα πράγματα είναι απλά, έχω 5 σημεία να πάω. Για να παραδώσω και το ένα είναι πολύ κοντά, εδώ στο Βεσπούτσι. Και απλά πρέπει να έχω το νου μου, μην μου την πέσει κάποιος. Και πλησιάζω στο πρώτο σημείο. Εδώ το κίτρινο σημάδι μπορεί να είναι και πάνω στις σκάλες, αλλά σε αυτήν την περίπτωση είναι κάτω. Και ανοίγω το κινητό για να δω τι ποικιλία θέλει ο πελάτης. Και απλά πρέπει να ξέρεις περιοχές για να καταλάβεις τι θα παραδώσεις. Όπα, τώρα πάω στο δεύτερο σημείο, αλλά βλέπω κίνηση και έχω το νου μου μήπως βάλει κανείς off the radar και μας την πέσουνε. Τα παλικάρια είναι από δεξιά, πολύ κοντά μου, οπότε πάω όλη ευθεία εδώ από το πεζόδρομο. Όλα καλά, φτάνω και στο τρίτο σημείο που ανακαλύπτω ένα υπέροχο μέρος που δεν είχα έρθει ποτέ στα 3,5 χρόνια που παίζω. Γι' αυτό καλό είναι να κάνεις τα πάντα σε αυτό το παιχνίδι, που είμαι σίγουρος δεν τα έχουμε ανακαλύψει όλα. Φτάνω στο τελευταίο σημείο, μέχρι τώρα δεν μου έχει πέσει κανείς. Και κάτω λέει 20.000, άρα 25 επί 10 θα πάρω 250.000. Πολλά μου φαίνονται, ρε φίλε. Για να δούμε, ωραία καβάτσα και εδώ πέρα. Ούτε εδώ είχα έρθει ποτέ. Αφήνω το staff, τα έχω αφήσει όλα σωστά. Τα tip είναι 720 ευρώ. Και πρέπει να φύγω με το φορτηγάκι, το van δηλαδή όπως μου λέει εδώ πάνω, για να πληρωθώ. Άμα πάντως είναι 250.000, να παντελονιάσω μετά από αυτό, τότε μπράβο στη Rockstar που έβαλε τόσο καλό bonus. Τι 25.000 ρε μπακλάμα. Μας φέρασαν τον κόλλο ρε φίλε. Πήγαινα πέρα δόθε πάνω από 10 λεπτά να πάρει 25.000. Δηλαδή άμα δεν είχε money επί 10 θα είναι 2,5. Ξεφτύλα ρε φίλε. Πάλι καλά που κάνω εδώ ένα μαντράτζο hit. Να πάρω 30.000. Ξέρω τα πράγματα που μετράνε, μικρά πράγματα. Φωτογραφιούλα, τη στέλνουμε στο μαντράτζο και καθαρίζω 30.000 μπαμπαμ. Και πάω στη βίλα μου που βρίσκεται εδώ κοντά, που τις έχω αγοράσει όλες. Είμαι super rich. Και πάω να τσιμπήσω στην αγκουλίνια και να κάνω ένα teleport. Να συνεχίσουμε τη μέρα που είναι ήσυχη, αν και έχουν υπάρξει κάποια killings. Αλλά το lobby φαίνεται ήσυχο προς το παρόν. Και πάω στο nightclub. Στην Αμερική στα clubs. Για να είμαι πιο κοντά στο Los Santos, μήπως παιχτεί κάτι. Το EVX δεν θα το πάρω τώρα. Είναι καξερικό αμάξι, αλλά είναι ηλεκτρικό και θα το χρησιμοποιήσω κανένα πιο φλόρικο roleplay. Μαζεύω και το χρήμα και να δω τι αποστολή μου έχει βγάλει. Μεθυσμένος VIP. 11-10 φορές βγαίνει αυτό. Και ειδικά από τότε που κάνανε patch το κόλπο με το passive mode για να πετάς με τις κλωτσές στο troublemaker, συνέχεια μου βγάζει μεθυσμένο VIP. Λοιπόν, πάμε να πετάξουμε τον Εμετούλη. Αμερική στα clubs. We were big battle boys. Ναι ρε φίλε, όλοι έτσι λέτε, αλλά άμα σε πίνει μην το πίνεις. Και μετά καθόμαστε και μαζεύουμε με τους από κάτω ρε. Τουλάχιστον αφήνετε κανένα καλό μπουρμπουάρ για τα παιδιά που δουλεύουν εκεί. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, VIP είναι η πρώτη φορά που το κάνω σε public lobby. Αλλά ξέρω ότι δίνει σύρμα ο Τόνι σε όλους τους άλλους παίχτες που έχουν nightclub. Οπότε δεν αποκλείεται να μας την πέσουν. Κοιτάω και στο χάρτη, οπότε τρακάρω και λίγο. Το καλό με το nightclub αυτό που έχω αγοράσει είναι ότι μου βγάζει τα πιο εύκολα VIP missions ή VIP delivery όπως τα λένε. Και έχω αγοράσει 5 διαφορετικά nightclub από τους 3 λογαριασμούς που έχω, οπότε το πιο ακριβό είναι και το καλύτερο. Λένε ότι δεν ισχύει πάντα αυτό στο GTA Online, αλλά για αυτή την πίσνα είναι 100% επιβεβαιωμένο και για τα VIP mission και όταν πουλάς. Τώρα είναι πρωί προς μεσημέρι, σπόνταρα το Manana έτσι να κάνω λίγο βολτίτσες. Το Manana είναι ένα αυτοκίνητο που το βρίσκεις στο δρόμο, το παίρνεις δωρεάν και το πας του μπαίνεις, που θα δώσει 1 εκατομμύριο για να κάνεις το μπαίνεις upgrade. Όπα. Εντάξει, κάβουρα, είπαμε τζάπα το παίρνεις, αλλά άμα θες να το τουμπανιάσεις, πρέπει να τα χώσεις. Λοιπόν, εγώ τώρα βγάζω λεφτά, πηγαίνω αμάξι από το Exotic Export να το παραδώσω στην αποβάθρα για 20.000, έτσι εύκολα και απλά. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχεις το Autoshop και όπως θα βολτάρεις, θα σου εμφανίσει στο χάρτη μια μπλε κουκίδα που μπορεί να είναι και αυτοκίνητο για Exotic Export. Το θεωρώ καλή φάση επειδή δοκιμάζει και τα αυτοκίνητα και αυτά έχουν upgrades πάνω τους. Δεν νομίζω να είναι full upgrade, αλλά δεν είναι τελείως μαμά, πείραχτα δηλαδή. Και είναι ωραία φάση και να δοκιμάσεις αυτοκίνητα και να βγάζεις και λεφτάκια. Τώρα βρήκα 2 αυτοκίνητα, το ένα μετά το άλλο, και εφόσον έχει ηρεμήσει και το lobby, δεν έρχονται γκρίφερ και τέτοια, είμαστε μια χαρά. Από το Autoshop μπορείς να έχεις και άλλο εισόδημα, και μάλιστα παθητικό, αν έχεις κάνει και όλα τα upgrade στην πίσνα,
που απλά κάθεσαι και κάνεις όλα τα upgrade που ζητάει ο πελάτης, πληρώνεις το κόστος που σου ζητάει ανάλογα με το αυτοκίνητο και μετά για να μην οδηγάς εσύ, στέλνεις το staff να το οδηγήσει. Εγώ στέλνω πάντα τον bro εδώ πέρα, επειδή προσέχει και δεν κάνει ζημιές, ενώ η γυναίκα πάντα τον τρακάρει. What? Δεν φταίω εγώ ρε, έτσι το έχει κάνει το παιχνίδι τώρα. Γι' αυτό και το οδηγάω πάντα μόνος μου το δεύτερο. Το πήγα public, το παρέδωσα όλα καλά, φόρτωσα στίκι και βγήκα έξω. Τι ήταν αυτό που είδα μόλις τώρα ρε φίλε? Tragic. Βρήκα και άλλη μπλε κουκκίδα, αλλά δεν ήταν αυτοκίνητο. Είναι αυτός ο φρουρός από το Κάγιο Περίκο μεθυσμένος. Έπεσε ψήρισμα, 7 χιλιάρικα και εμφανίζεται event King of the Castle που γίνεται στο Παλέτο Bay, αλλά έχω μια ιδέα. Μπαίνω στο agency που γράφει και μίασμα, τώρα το κοιτάω. Πάω στο θηρορό, ρεσεψιονίστας είναι αυτός και του ζητάμε SUV service για teleport κατευθείαν στο Παλέτο Bay. Βλέπουμε το animation και τσουπ, φτάσαμε. Σπονάρω αμαξάκι και εγώ κατευθείαν στο κάστρο. Είναι σε αυτό το μοτέλ που έχω έρθει και πάρα πολλές φορές, επειδή είναι ένα από τα 5 σημεία που αφήνεις όταν σου τύχει το selling mission του Acid Lab. Αχα. Έχω βγάλει πάρα πολλά λεφτά πουλώντας το Acid Lab και είναι το δεύτερο πιο εύκολο business για να πουλάς σε public lobby. Εδώ τώρα πρέπει να περιμένω έτσι ταμπούρι και όποιος έρθει εκτελείται. Ο χρόνος είναι 10 λεπτά και μέχρι στιγμής δεν έχει έρθει κανένας. Λογικό είναι ποιος θα έρθει εδώ πάνω, εκτός άμα ξέρεις το κόλπο με το agency που σου δείξα πριν. Μισό λεπτάκι έχει μείνει, το lobby είναι ήρεμο, φύγαν τα καλόπεδα που είχαμε το πρωί και προς το παρόν έχουμε ένα άνετο γκραϊντάρισμα σε public lobby, που τα λεφτά που βγάζει είναι λιγότερα βέβαια από το να το κάνεις σε invite, αλλά αν έχεις μαζέψει αρκετά λεφτάκια είσαι άρχοντας. Άρχοντα. 11.800 για 10 λεπτάκια. Δεν μου την έχει πέσει ακόμα κανείς και πάω σαν ακαράς να πάρω το Tamba GT που ταιριάζει στο γαξερικό μου προφίλ και ψάχνω ρε φίλε να γίνει κάτι. Μια μανούρα, ένα πέσιμο. Βλέπω κάποιον εδώ κοντά, κάτσε να πλησιάσω λίγο. Μπορεί να έχει όρεξη. Αλλά από ό,τι φαίνεται κάθεται ακίνητος, θέλω να δω αν κάνει AFK και πάω να το ξυπνήσω λίγο. Σηκώνεται αλλά δεν φαίνεται να κουνιέται. Κάτσε να το φάω και με ένα πίστολ, γιατί δεν έχω αρκετά kills με αυτό το όπλο. Και να δούμε τι θα κάνει. Δεν έκανε τίποτα τελικά. Συνέχισε το AFK ο τύπος και πήγα στο garage penthouse να πάρω άλλο καξερικό. Να συνεχίσω τις βολτίτσες. Ο ήλιος αρχίζει να πέφτει στο Λος Άντος και ελπίζω η νύχτα να μας φέρει καινούργιες περιπέτειες. Συνεχίζω να μαλακίζομαι σε δημόσιο χώρο, δηλαδή σε public lobby, ελπίζοντας να έρθει κανένας. Και για καλή μου τύχη εμφανίζεται ένας bounty, αλλά είναι μέσα στη θάλασσα και πάω με το Sparrow για να τσεκάρω ψηλά. Ο τύπος είναι μέσα στο yacht, αλλά δεν έχει ξεκινήσει το challenge, που ξέρω ότι με το Sparrow δεν σε πιάνουν οι πυραυλοί. Αλλά και πάλι είπα δεν θέλω να παίρνω τέτοια οχήματα, Sparrow, Oppressor και τέτοια. Γιατί bounty ρε? Είσαι και πολύ μεγάλος μαλάκας. Πολύ μεγάλος μαλάκας. Επειδή πλησίασα ρε φίλε. Εν τω μεταξύ το bounty μου το βάλε. Αυτός που έχει το bounty εδώ στο yacht και έβαλε μόνο 1.000 ευρώ bounty. Το καραγκιόζι, ξεφτύλα. Όπα κάτσε εδώ μάλλον κάτω από τα κάγκελα, δεν περνάνε σφαίρες, οπότε καλύτερο θα είναι να αλλάξω θέση. Εδώ μου είσαι κουφαλίτσα μου, αλλά πολύ άνετο σε βλέπω. Τρέχεις τώρα, Όπα τι συμβαίνει εδώ? Του ρίξα 2 πάνω του και δεν έπεσε καθόλου το health. Έκατσα να δοκιμάσω από πιο δίπλα, επειδή μου φαίνεται έχει βάλει God mode. Έλα ρε, αυτό είναι headshot. Έχει κάνει glitch κουφάλα. Οπότε κάτσε να φας ένα report για να μάθεις. Κάτσε να βρούμε και το ονοματάκι σου. Clark's Bow. Και fire report για glitching και abusing game features. Εντάξει, δηλαδή άμα κάνεις glitch για να βγάλεις λεφτά, ok ρε φίλε, δεν πειράζει. Αλλά στο free mode σε public lobby μη γαμάσου άλλους δηλαδή, εντάξει. Φάτο και ελπίζω να φας ban. Θα τους ταράξουμε στην νομιμότητα. Αφού δεν έπιασα αυτό το bounty, πετάγω μία από bail office να στείλω τους λεβέντες. Βγαίνω έξω και έχω πετύχει bounty στις αποθήκες μου, στο Cypress.
Και αμάξι και Slam Van, πόσα έχεις ρε φίλε? Oh shit. Με χρέος 20 χιλιάρικα από την ασφάλεια αυτοκινήτου. Μπήκα μέσα, δεν κάνουμε έτσι δουλίτσα ρε φίλε. Αφού ήμουν εκεί κοντά στο γκαράζ, πάω ξαπρίνω το Manana Custom. Πετυχαίνω καινούριο Bounty, αλλά αυτή τη φορά θα το φάω αλλιώς. Ο τύπος φαίνεται έξυπνος και περιμένει να έρθει κάποιος να κάνει αυτή τη δουλίτσα. Επειδή όταν σου έχουν βάλει Bounty, φαίνεσαι πάντα στο χάρτη, ακόμα και όταν έχεις βάλει Ghost Organization. Μάγκες, να το ξέρετε, όταν πουλάτε και βάλετε Ghost, δεν θα φαίνεται το product που αναβοσβήνει, αλλά θα φαίνεται αυτό το κεφάλι με τη νεκροκεφαλή. Οπότε αν έρθει κάποιος για να πάρει το bounty, μπορεί να σου τεινάξει και αυτό που πουλάς. Θα το βάλω σε επόμενο βίντεο που έχω τραβήξει υλικό σε public lobby, αλλά ελίγη και καλή που βλέπετε τα βίντεο μου, καλό είναι να το ξέρετε και να παίρνετε τα bounty από τους άλλους, γιατί έτσι τους βοηθάτε κιόλας. Τώρα πάω να κάνω ένα event του free mode και πρέπει να πάρω το laser εδώ από το αεροδρόμιο. Έρχεται και ένας άλλος τύπος, αλλά τον πρόλαβα. Γεια σου φιλαράκο, δεν προλάβες. Τώρα πρέπει να ρίξω 3 αεροπλάνα. Ωραία μουσικούλα έχει, Έρχονται ένα 3, τους 3 πρώτους τους έφαγα και για να δούμε τα υπόλοιπα. Δεν λοκάρει καλά το εργαλείο. Τον ήπιαμε, έτσι. Loser, τον ήπιαμε. Πήρα μόνο 1 χιλιάρικο. Και θυμήθηκα ότι έχω άλλο ένα αμάξι Lowrider, το Sabre Turbo, που είναι αμαξάρα και αυτό. Το ήθελα από τότε που το έκλεβα για να κάνω source στο Vehicle Warehouse και πάντα ήθελα να κάνω ένα βιντεάκι με αυτά τα αυτοκίνητα. Έχω και άλλο bounty, ο τύπος είναι και αυτός έξυπνος και τον τρώω με όπλο και όχι με sticky bomb για να μην του καταστρέψω το αμάξι. Τώρα από εδώ που είμαι, στο Garment Factory, οδηγάω προς την αποθήκη στο Warehouse για να στείλω το προσωπικό να κάνει source. Που αυτό ήθελα να κάνω πριν, αλλά μου έκατσε εκείνος ο bounty που με έβαλε μέσα 20 χιλιάρικα. Οπότε πηγαίνω τώρα, το green συνεχίζεται. Βλέπω έρχεται το μάκι. Αλλά δεν είναι τώρα αυτός που έφαγα πριν λίγο. Και θέλω να δω τι ρόλο βαράει. Δεν βγάζει όπλο, οπότε το γράφω και μπαίνω μέσα. Πάω στη loop να τη στείλω για source. Πάω να βγω έξω. Και σκέφτομαι μήπως ο τύπος θέλει βοήθεια με κάποιο mission ή κάτι τέτοιο. Πάνε ξεφτυλισμένε, πού είναι αμοχάδες να χάνεσαι. Και βγάζει όπλο η κουφάλα, ρε. Μάλλον πρέπει να έχει ρίξει κανένα πιτόνι με πετρέλαιο. Άντε γαμίσου ρε. Έχει μπει στο αμάξι και έχει γίνει καπνός.
Εν τω μεταξύ έχουν βγάλει καμιά σχολή. Είναι κάποιο καινούριο trend που σε σκοτώνει και σου καταστρέφουν τα αμάξι. Είναι τόσο εθισμένοι γκρίφερ που άμα δεν βρουν product που πουλάς για να τεινάξουν, σου τεινάζουν τα αμάξι. Εγώ πάντως στον άλλον που είχε bounty και πουλάγε, μόλις το κατάλαβα σταμάτησα και του στείλα μήνυμα. Τώρα προσπαθώ να βρω τον τύπο αυτόν και με ανάγκασα να πάρω και το operation για να τον προλάβω. Είναι μεγάλη κότα και έχει μπλέξει άσχημα. Και έκανα το revenge kill. Έχω και αυτό με τους μπάτσους που σε κυνηγάνε. Οπότε θα βγάλω RC Vehicle. Επειδή αυτός έχει κρυφτεί σε ένα ύπουλο σημείο, ξέρω που έχει καβατζωθεί. Είναι κάτω από τη γέφυρα. Αλάκα. Δεν θα σε έβρισκα νομίζεις. Εν τω μεταξύ έχει αρχίσει να ξημερώνει. Το 48 λεπτό ήταν σχετικά ήσυχο, αλλά ξεκίνησε και τελείωσε με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή ένα λακαμά που μου την έπεσε χωρίς να τους έχω κάνει τίποτα και μου καταστρέψαν και το αμάξι που αυτοί πλήρωσαν το κόστος και εγώ το πήρα πίσω από τη Morse Mutual. Είναι και αυτοί οι μπάτσοι που δεν καταλαβαίνουν άμα κάνεις PvP γιατί σε ενοχλούν. Βέβαια κανονικά για PvP είναι τα Deathmatch, αλλά το GTA Online είναι ελεύθερο παιχνίδι, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Roleplay μπορείς να κάνεις και από server, αλλά υπάρχουν αρκετοί παίχτες που έχουμε δουλειές, υποχρεώσεις και μπορούμε να παίξουμε μόνο λίγες μέρες τη εβδομάδα και αυτό για μία μισή ώρα το πολύ. Για δω τώρα που είναι αυτός ο μπαγλαμάς. Πού κρύβεσαι μωρή μερόπη, έτσι για να μάθεις να μην είσαι επιθετικός. Ouch! Μου έβαλε ghost και πήρε λόσπου, άλλαξε lobby, bye bye. Εγώ βέβαια συνέχισα να παίζω και λίγο ακόμα. Την καινούργια μέρα του GTA την ξεκίνησα σωστά, με yoga. Και πρωινή γυμναστικούλα. Evil that means take a backseat, take it back to fat beats with a maxi single. Look at my rap sheet, what attracts these people is my gangster bitch like Apache with a catchy jiggle. I stack chips, you barely got a half-eat Cheeto. Filling with the venom and eliminate him. Other words, I'm intimate him. I don't wanna hurt him, but I did him in a fit of rage. I'm murdering again, nobody will evade him. Finna kill him and dump the fucking bodies in a lake, obliterating everything is iterated. Renegade him, hit him, make anybody who want it with a pin and frame. Don't nobody want it, but they're gonna get it anyway. I'm beginning to feel like I'm mentally ill. I'm until a killer be killed. I'm a killer, be the vanilla gorilla. You're bringing the killer within me out of me. You don't wanna be the enemy of the demon who in me. Or being the receiving enemy. What stupidity it'd be. Every bit of me's the epitome of a spitter when I'm in the vicinity. Motherfucker, you better duck or you finna be dead the minute you run into me. 100% of you is a fifth of a percent of me. I'm about to fucking finish you, bitch. I'm available. You wanna battle? I'm available. I'm blowing up like an inflatable. I'm undebatable. I'm unavoidable. I'm unevadable. I'm on the toilet while I got a trailer full of money and I'm paid for. I'm not afraid to pull them. Man, stop.